Καλημέρα. Έρωτας και κομφετί, λοιπόν, σήμερα. Πρώτα απ' όλα να πω τι εννοώ έρωτας. Έρωτας δεν εννοώ τα βαθιά συναισθήματα που αναπτύσσονται σε μια σχέση διάρκειας και εγκύτητας, την αγάπη, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ούτε εννοώ μόνο του στον σεξουαλικό πόθο. Έρωτας εννοώ εκείνη την κατάσταση, την εμπειρία με τα εξαιρετικά σφοδρά, δυνατά, συγκλονιστικά συναισθήματα που μας παράγει, όταν νιώθουμε ότι κάποιος έχει πάρει το κέντρο μας και εμείς πρέπει να πάμε προς αυτόν, να ενωθούμε με αυτόν για να το ανακτήσουμε ή να τον φέρουμε προς τα εμάς ώστε να ξαναγίνουμε ολόκληροι. Νιώθουμε μισή. Είναι μια συγκλονιστική εμπειρία, εν πάση περιπτώσει, όπου νιώθουμε ότι τα θραύσματα, ο κόσμος είναι σε θραύσματα και τα οποία συγκολούνται μόνο όταν μπορέσουμε να ανακτήσουμε αυτό το χαμένο μας κέντρο που έχει πάρει κάποιος άλλος. Ο έρωτας, λοιπόν, είναι ένα συγκλονιστικό φαινόμενο και κατά κάποιο τρόπο δεν είναι κάτι. Δεν μπορούμε να το θεωρήσουμε ότι είναι μία σχέση ακριβώς, γιατί στον έρωτα ερωτευόμαστε όταν εμείς έχουμε ανάγκη να ερωτευτούμε. Είναι μεγάλη κουβέντα αυτή. Ελπίζω σε άλλα βίντεο από τα αιρετικά να έχω την ευκαιρία να πω περισσότερα για το πώς βλέπω τον έρωτα, γιατί όλα αυτά δεν είναι παρά προσωπικές τοποθετήσεις και αντιλήψεις. Και δεν είναι ακριβώς μία σχέση, λοιπόν, γιατί ερωτευόμαστε όταν το χρειαζόμαστε να ερωτευτούμε και είναι σαν μία παλινδρόμηση στην μήτρα από την οποία προήλθαμε, αλλά σε μία ενήλικη βερσιόν, όπου χανόμαστε μέσα στην ένωση, στην ολότητα που σχηματίζουμε με τον άλλον, όπως ήμασταν χαμένοι μέσα στην αρχαία πρωτογενή μήτρα η οποία μας εμπεριείχε προτού γεννηθούμε. Γι' αυτό και στον έρωτα, βάζοντας το χέρι, είναι σαν να βάζουμε το χέρι μέσα στον κάθετο υγρό υδράργυρο ενός καθρέφτη και πίσω από εκεί, αντί να συναντούμε τον άλλον, συναντούμε και ψηλαφούμε τον εαυτό μας. Δεν έχει σημασία πώς και τι άλλο είναι ο έρωτας, δεν είναι το θέμα μας αυτό σήμερα, αλλά είναι μια πανίσχυρη, συγκλονιστική εμπειρία που συμβαίνει κατά έναν τρόπο ερήμην του άλλου. Θα μπορούσαμε δηλαδή, αν θέλουμε να ερωτευτούμε ή αν είμαστε σε φάση να ερωτευτούμε εύκολα σχετικά. Δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολο. Είναι κατάσταση και λίγο υποβολής και λίγο φάση ζωής που περνούμε, είναι πάρα πολλά. Ωστόσο, γεννάται το ερώτημα, αφού ο άλλος ως πρόσωπο δεν έχει τόσο σημασία, αλλά είναι ένας καμβάς, μια λευκή οθόνη πάνω στην οποία προβάλλουμε αυτά που χρειαζόμαστε να δούμε, να βιώσουμε αυτά που χρειαζόμαστε να βιώσουμε και να δούμε ό,τι θέλουμε να δούμε, έτσι ώστε να νιώσουμε αυτή την αίσθηση αδιάσπαστης, άρρηκτης ενότητας με τον άλλον. Πώς τότε όμως γίνεται και ερωτεύομαι αυτόν, εκείνον και όχι εκείνον ή τον άλλον? Για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτή ας το πούμε, η επιλογή σε ένα φαινόμενο στο οποίο ο άλλος είναι απλώς καμβάς, οθόνη και δεν έχει και τόσο πολύ μεγάλη σημασία ποιος είναι ο άλλος. Ωστόσο, υπάρχουν προτιμήσεις. Κάποιος μας κλέβει το κέντρο κάποια στιγμή και τον επιθυμούμε, τον θέλουμε πάρα πολύ για να κάτσει ο κόσμος ξανά στη θέση του. Είχα λοιπόν, και αυτό είναι το σημερινό μας θέμα, δεν είναι ακριβώς μια απάντηση, θεωρία ή ερμηνεία. Υπάρχουν άπειρα πράγματα γι' αυτά. Κυρίως προσωπικά εκνευρίζομαι όταν προβάλλεται μια τέτοια τεράστια μαγεία ή αυτό, ή παίρνει μια μεταφυσική διάσταση όλο αυτό, ή όταν αποδυναμώνεται ο έρωτας από την σφοδρότητα της ισχύως του, που όταν αφορά ένα πρόσωπο και γίνεται κάτι πάρα πολύ γενικό, μια στάση ζωής, μια όρεξη να ζήσω, πάρα πολύ ωραία, ευχαριστώ πολύ. Τι κάνω όμως όταν ερωτεύομαι έναν συγκεκριμένο άνθρωπο με τον οποίο κολλάω και δεν ξεκολλάω ούτε με γερανό από εκεί πέρα? Πώς γίνεται? Γιατί τον επιλέγω αυτόν και όχι εκείνον? Τι επιλέγει, πώς γίνεται μέσα μου όλη αυτή η διαδικασία? Εδώ έρχεται η υπόθεση του κομφετί, λοιπόν, που είναι μια προσωπική κατά κάποιο τρόπο αντίληψη, η οποία στηρίζεται σε μια ιδέα και σε μια αρχική κουβέντα που είχα με έναν λαμπρό συνάδελφο, τον Γιώργο Τσάρα, ο οποίος έχει πεθάνει πλέον, δεν είναι μαζί μας, και του τη χρωστάω και του την αφιερώνω σαν ένα φόρο τιμής αυτό το βίντεο, αυτό το αιρετικό βίντεο, εν πάση περιπτώσει. Η υπόθεση του κομφετί είναι η εξής, λοιπόν, με δύο λόγια. Όταν γεννιόμαστε, είμαστε απλώς δέκτες
άπειρων, αμέτρητων αισθητηριακών ερεθισμάτων. Είναι τα χέρια που μας κρατάνε, είναι τα μάτια που μας κοιτούν, μέσα στα μάτια που μας κοιτούν, όσοι σκύβουν από πάνω μας, καθρεφτίζουν και μας δείχνουν, μας φανερώνουν ένα ολόκληρο σύμπαν, έναν ολόκληρο κόσμο. Είναι οι μυρωδιές, είναι οι γεύσεις, είναι οι οσμές. Υπάρχει ένας βομβαρδισμός τέτοιων αισθητηριακών ερεθισμάτων, ο οποίος εγγράφεται κυταρικά κατά κάποιο τρόπο, και γιατί δεν έχει αναπτυχθεί ακόμη ο εγκέφαλος, ώστε να προσδίδουμε ένα νόημα εμείς σε όλα αυτά τα οποία βιώνουμε. Απλά εγγράφονται αυτά, όπως συμβαίνει με τα ζωάκια, γατάκια, σκυλάκια κτλ. Εγγράφονται λοιπόν κυταρικά, είναι κυταρική η μνήμη μας, και σε ένα μεγάλο βαθμό το νόημα που δίνουμε στη ζωή μας είναι συγκινησιακό, με τον ίδιο τρόπο που εγγράφονται οι πρώτες εντυπώσεις μας στον κόσμο. Γι' αυτό και είχα πει στο πρώτο αιρετικό, δεν είμαστε, είναι αστείο να λέμε ότι είμαστε μόνον ό,τι σκεφτόμαστε. Είμαστε και ό,τι κουβαλάν τα κύτταρά μας. Και ό,τι κουβαλάνε όχι μόνο τώρα που ζούμε στην ενήλικη ζωή μας, αλλά και ό,τι κουβαλούσανε προτού έχουμε καν εγκέφαλο και την ικανότητα της μνήμης να το θυμόμαστε. Αυτά λοιπόν εγγράφονται και φανταστείτε τα σαν σκόρπια θρύψαλα πολύχρωμα, σαν κομφετί τα οποία είναι σκόρπια σε έναν ψυχικό μας χώρο. Σκόρπιες αισθήσεις, εντυπώσεις, με κυρίαρχο κριτήριο βέβαια, τότε είναι τι μας ικανοποιεί και τι δεν μας ικανοποιεί, τι μας ευχαριστεί, τι δεν μας ευχαριστεί. Μπορεί να είναι ένας ήχος φωνής, το βλέμμα μιας θείας, δίπλα οι τόνοι της φωνής που κουβεντιάζουν, η μυρωδιά ενός σώματος που μας κράτησε, κάποια δάχτυλα, κάποια χέρια πώς μας πήρανε αγκαλιά, κάποιος ο οποίος μας έδωσε μια γεύση η οποία μας άρεσε. Αυτά όλα είναι σκόρπια μέσα μας. Τι γίνεται τώρα? Στην ενήλικη ζωή μας συναντούμε κάποιον και κάποιους, μάλλον πολλούς. Κάποιος από αυτούς συμβαίνει να συγκεντρώνει, να μπορεί να εκπέμψει τέτοια ερεθίσματα σε εμάς που να θυμίζουν κάποια από αυτά τα πρώτα κυταρικά εντυπώματα σε μια πάρα πολύ σημαντική περίοδο της ζωής μας, όταν είμαστε μωρά, αλλά και αργότερα συμβαίνει αυτό. Γιατί και σαν ενήλικες, η πρώτη εισρωή ερεθισμάτων που έχουμε από τον κόσμο γίνεται πάλι σε κυταρικό, σε σωματικό επίπεδο. Δεν γίνεται νοητικά. Οι εμπειρίες μας γράφουν στο σώμα μας προτού τις καταλάβουμε εμείς. Άρα λοιπόν, συναντώντας κάποιον ο οποίος μπορεί να θυμίζει, να φέρνει, να εκπέμπει πολλά από τα ερεθίσματα τα οποία θυμίζουν τα πρωταρχικά που είχαμε δεχτεί, τι συμβαίνει? Η τωρινή εμπειρία της συνάντησής μας με αυτόν τον άνθρωπο, η τωρινή μας εμπειρία, επειδή έχει μια ενέργεια, η ενέργεια αυτή έρχεται και ξαφνικά συγκολλά κάποια από αυτά τα κομφετί της μνήμης που έχουμε μέσα μας και σχηματίζουν ένα όλον. Η εικόνα είναι, φανταστείτε ακριβώς, σκόπια χαρτάκια, κομφετί, ένας άνεμος να φυσάει και μερικά από αυτά να έρχονται και να κάνουν μια συγκεκριμένη συγκέντρωση μέσα στον ψυχικό μας χώρο. Αυτό το όλον που σχηματίζουν τα κομφετί των σκόρπιων εντυπώσεων έχει μια ενέργεια. Αυτή η ενέργεια σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό είναι η έμπνευσή μας για να ερωτευτούμε αυτό το άτομο και όχι εκείνο που συγκεντρώνει αυτά τα χαρακτηριστικά. Αυτό δεν είναι κάτι μαγικό ή μεταφυσικό. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες τώρα, ίσως κάποια άλλη φορά, αλλά ξέρουμε σήμερα από τη φυσική, από τη θεωρία συστημάτων και τη θεωρία της πολυπλοκότητας, ότι όλα τα στοιχεία ενός συνόλου, ενός συστήματος, τείνουν να αυτοοργανώνονται. Βαίνουν μεταξύ τους και σχηματίζουν υποσύνολα, μικρές μορφές, μικρές γεστάλτ, μικρά υποσυστήματα. Άρα λοιπόν εμείς έχουμε σκόρπια στοιχεία μέσα μας, αυτά τα πρώτα εντυπώματα, και η δύναμη της άμεσης παρούσας εμπειρίας που έχουμε με έναν άλλον άνθρωπο μας κατευθείαν συγκολλά όλα αυτά σε ένα όλον. Και έτσι παράγεται το συναίσθημα του έρωτα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας συνέχεια.